Τέταρτη ερώτηση, προσέξτε. Α, αυτό εδώ πέρα, είμαι expert σε αυτό εδώ. Chopsticks! Πώς το είπαμε στο kickboxing, πώς το λέει? Ναι. Βγήκε ερώτηση. Βγήκε ερώτηση λοιπόν. Το νιγκυρί, το μάκι είναι είδη σούσι που μας έρχονται από το Λίβανο, την Ιαπωνία, την Ιταλία ή την Ισπανία. Το νιγκύρι, το σασίμι και το μάκι είναι είδη σούσι που μας έρχονται από το Λίβανο, την Ιαπωνία, την Ιταλία ή την Ισπανία. Έλα, Σοφία. Λοιπόν, σωστές απαντήσεις 150, λάθος απαντήσεις 4.